Ονομάζομαι Ειρήνια Ιβαλιώτου. Γεννήθηκα στην Καλαμάτα και ζω στην Αθήνα. Όταν ακόμα ήμουν φοιτήτρια, έγραψα σε ένα περιοδικό ένα κείμενο για το ποδόσφαιρο. Αμέσως μετά δέχτηκα ένα τηλεφώνημα από κάποιον που μου είπε ότι δεν έχω ιδέα από ποδόσφαιρο. Τον ερωτεύτηκα αμέσως, μόνον και μόνον από τη χρειά της φωνής του. Είμαστε 35 χρόνια παντρεμένοι. Εργάστηκα ως δημοσιογράφος και εσωτερική συντάκτρια σε εφημερίδα. Ο σύζυγός μου και εγώ ήμασταν πάντα πολύ απεισχολημένοι με τις σταδιοδρομίες μας. Παιδιά δεν κάναμε. Πριν από 21 χρόνια, μια νύχτα που επέστρεφα στο σπίτι, ένιωσα πίσω μου μια παρουσία. Γύρισα και είδα έναν γάτο. Με ακολούθησε και μάλιστα έφτασε μέχρι μέσα στην πολυκατοικία μου. Τον υιοθέτησα αμέσως. Δεν μπορούσα να κάνω διαφορετικά. Τον ονόμασα Ζιζί. Είχε πολύ υψηλή συναισθηματική νοημοσύνη. Αντιλαμβανόταν πάντα τα συναισθήματά μου. Κάποιες φορές που έκλαιγα, ερχόταν και μου σκούπιζε με το ποδαράκι του τα δάκρυα. Πριν από 1 χρόνο έφυγε από κοντά μας. Μου λείπει αφάνταστα. Τώρα, ο σύζυγός μου και εγώ μοιραζόμαστε το σπίτι μας με 3 γάτες. Τη Φρουφρού, τον Ομπριγάδο και τον Λαύλη. Έχουμε ένα σπίτι γεμάτο αγάπη. Είμαι πολύ ευτυχισμένη γι' αυτό.